Πάμε ρε ομαδάρα. Πάμε ρε πράσινη αρμάδα. Μπράβο ρε, μπράβο. Κάτω αγόρι μου! Μπράβο! Μπράβο ρε Αλέφα! Μπράβο ρε Αλέφα! Ωραίο. Γερμά. Ο Γκουρού. Το έχω πει από προχθές. Φίλε να σου πω κάτι, το είδαμε τη μάλλη. Στέφανε, τι ήταν αυτό που κάνεις αγόρι μου! Μπράβο ρε Κλίμα, τον έχεις. Μπράβο! Έλα. Όπα! Όχι, όχι. Βάλ' το έτσι, θα τελειώνω. Άντε, μπράβο. Δεν το βάλω τώρα. Το βόλο τα 2-0 συνεχίσαμε λίγο στη Μαράκα. Δεν έχει μιλάβει τα κριτήρια, αλλά με σέρευτα. Ωραία, είχε άλλο δύο. Είχε πόμα, μπράβο, δεν μπορεί. Όλες είναι ακόμα. Μπράβο, παιδιά! Δεν θέλω να βάλει γκολ. Δεν το πεις, όχι φίλε Πασούλες. Καλή! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε Κλίμα. Μπράβο ρε Κλίμα. Μπράβο παιδιά. Κωνσταντέλια. Ρε Κωνσταντέλια. Είναι και γρήγορο. Έλα βρε, έλα. Ωραία παλιά! Μπράβο Βαγγέλη! Να βγάζει λίγο έξω και βγαίνουν τέσσερις μπαλιές συνέχεια. Κατάλαβες. Μαλάκα παίρνουν μπαλά. Και όμως κράταγε όμως ο Χάρης, παίρνει μπαλά και να φάγει κανένα πόδι. Μπράβο ρε κολλάρα! Μπράβο ρε παιδιά! Μπράβο ρε Λευτεράκο! Μπράβο αγόρι! Δεν κανένας και πρέπει να σηκωθούμε. Πάλι. Καλό. Μπράβο! Μπράβο, μπράβο ρε Κλίμα. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε, μπράβο. Όχι μωρί που κάνει. Μπράβο. Μπράβο ρε Κανάρα! Μπράβο ρε κοντζά! Μπράβο Γιάννη! Μπράβο Γιάννη! Είναι πιο ζεν και το δικό μας το πέντε. Μπράβο! Μπράβο παιδιά! Είχε φτιάξει από γύρω σαν είδα ο τείχος. Μπράβο ρε παιδιά! Πάρτε το πάνω σας! Πάμε! Μπράβο ρε! Πολύ ωραίο! Δεν πειράζει! Μπράβο ρε Γιώργα. Μπράβο ρε Βαγγέλη! Μπράβο! Άσε να το χτυπήσω διοικητή! Μπράβο ρε παιδί. Κάτω αγόρι μου! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Γιώργα. Κάνει!